Πάμε να μιλήσουμε με τον κύριο Κωνσταντίνο Τσούτση. Στην Πρέβεζα θα πάμε, δηλαδή, μέσω Skype. Η σύνδεση είναι αρχιτέκτον μηχανικός, είναι πρόεδρος των αρχιτεκτόνων του τμήματος της Πρέβεζας και με την ευκαιρία θα σχολιάσουμε λίγο για τα όσα έγιναν εκεί με τα αγάλματα, με τις προτομές και όλα τα άλλα που θέλει να φτιάξει ο Δήμαρχος της Πρέβεζας και είναι υποψήφιος με το αγωνιστικό μέτωπο. Με την παράταξη συγκεκριμένη, το αγωνιστικό μέτωπο. Καλησπέρα κύριε Τσούτση και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Καλησπέρα, ευχαριστώ και εγώ πολύ για την πρόσκληση. Λοιπόν, υποψήφιος με το αγωνιστικό μέτωπο, την παράταξη με επικεφαλή στο Χρήστο τον Πατσούρα. Για να μιλάμε λίγο ίσως σχηματικά και με πρόσωπα και να καταλαβαίνόμαστε, έτσι δεν είναι? Ναι, είμαι υποψήφιος με το αγωνιστικό μέτωπο μηχανικών Υπήρου. Αυτή η παράταξη αποτελεί στην ουσία συνένωση δύο παρατάξεων, της Αριστερής Κίνησης Μηχανικών Υπήρου και της Αριστερής Συνεργασίας Μηχανικών Υπήρου Λευκάδας, και σε αυτή τη συνένωση προσθεθήκαμε και πολλές νεότεροι συνάδελφοι και νεότερες συναδέλφισες που δεν είχαμε εμπλοκή στις προηγούμενες εκλογές τις επιμελητηριακές σε επίπεδο περιφέρειας Υπήρου, σε επίπεδο τμήματος Υπήρου. Επίσης, είμαι υποψήφιος για την κεντρική αντιπροσωπεία με το Αραγές, το οποίο είναι ένα σχήμα με παρέμβαση και παρουσία, ας πούμε, σε πανελλαδικό επίπεδο και το οποίο στηρίζει στην περιοχή μας το αγωνιστικό μέτωπο. Πώς θα μπορούσατε να προσδιορίσετε εσείς τις διαφορές μεταξύ των δύο, για το τοπικό τμήμα ας μιλήσουμε, κυρίαρχων παρατάξεων τα τελευταία χρόνια, των δύο πρώτων παρατάξεων, των παρατάξεων που έχουν αναφορά και στην Δημοκρατία και στο ΠΑΣΟΚ κυρίως, τρίτη παράταξη του ΣΥΡΙΖΑ τα τελευταία χρόνια που συνδιοίκησε με την παράταξη του ΠΑΣΟΚ, έτσι για να μιλάμε και λίγο με πολιτικό χρώμα, επομένως να καταλαβαίνει και λίγο περισσότερο ο κόσμος. Πώς προσδιορίζετε ορισμένες βασικές διαφορές της παράταξης με την οποία είστε υποψήφιος εσείς? Κοιτάξτε, εγώ δεν θα ήθελα να μπω κατά αυτόν τον τρόπο στη συζήτηση. Δηλαδή, εγώ είμαι νέος μηχανικός, έχω ανοίξει γραφείο, ας πούμε, στην πόλη της Πρέβεζας, αρχιτεκτονικό από το 2020 και μετά. Και άρα, ας πούμε, η επαφή που έχω, μάλλον το ΤΕΕ στο τοπικό, αλλά κατά αναλογία και το κεντρικό, γιατί σε μια σειρά από σημεία, ας πούμε, μπορούμε να βρούμε συνδέσεις και ταυτίσεις. Θα το αναλύσω στη συνέχεια. Νομίζω ότι το χαρακτηριστικό τους, που είναι και κοινός τόπος των συναδέλφων της ηλικίας μου αλλά και των μεγαλύτερων συναδέλφων, είναι ότι έχουν λάμψει δια της απουσίας τους. Δηλαδή ότι μιλάμε για μια περίοδο που υπάρχει ένας δραστικός μετασχηματισμός στον κατασκευαστικό κλάδο, το οποίο διαφέρει κατά πολύ και σε σχέση με, έχει ας πούμε διαφορές με την περίοδο της κρίσης, έχει και ομοιότητες με αυτήν, και διαφέρει και πολύ και με την περίοδο της ανάπτυξης κατασκευαστικής που είχε προηγηθεί. Δηλαδή έχουμε μια διωγγωμένη ανισότητα, χαμηλούς μισθούς, μειωμένη αγοραστική δύναμη, έχουμε μεταναστεύσει πολλοί συνάδελφοι και συναδέλφισες. Υπάρχει μια αποστελέχωση και αποψήλωση τέλος πάντων του δημοσίου που εμείς το βλέπουμε στη δουλειά μας καθημερινά, και σε αυτές τις νέες προκλήσεις που μπαίνουν, ας πούμε, από τη ζωή και από την περίοδο την οποία διανύουμε, ας πούμε, αυτής της μεγένθυνσης της κατασκευαστικής, τότε λάμπει δια της απουσίας του. Τι εννοείται ακριβώς? Γιατί για να κάνω λίγο τον αντίλογο, ακούσαμε και από τον κύριο Τσίγκρο σήμερα, αλλά και από τον εκπρόσωπο της παράταξης της Δέσμη χθες, δύο συνεντεύξεις που έγιναν τις τελευταίες 2 ημέρες, ότι στόχος και των δύο παρατάξεων των συγκεκριμένων είναι η προάσπιση του ρόλου του μηχανικού, η διαφύλαξη του κύρους του, ο ρόλος του που πρέπει να ενισχυθεί με καλύτερες αμοιβές. Αυτά είπε σήμερα ο κύριος Τσίγκρος. Δηλαδή όλοι πάνω κάτω για το ίδιο, δεν αγωνίζεστε θεωρητικά? Απλά το ζήτημα είναι ότι ο καθένας μετράει διαδρομή, μετράει πορεία, μετράει θητείες, μετράει παρουσία στα όργανα και στα πλαίσια, ας πούμε, της διοίκησης. Δηλαδή οι δύο συγκεκριμένες παρατάξεις επί της ουσίας, αν και βρίσκονται σε μια διαδικασία που έχω καταλάβει αυτές τις μέρες, τις τελευταίες προεκλογικές, μιας κάποιας αντιπαράθεσης μεταξύ τους, αποτελούν, ας πούμε, οργανικό κομμάτι μιας κοινής συνθήκης. Δηλαδή, ο κύριος Τσίγκρο δεν θα μπορούσε να έχει φτάσει να είναι πρόεδρος αν δεν στηρίζονταν από τη Δέσμη. Το ότι βρέθηκαν τώρα 3 μέρες πριν τις εκλογές να βρίσκουν σε μια αντιπαράθεση με χαρακτηρισμούς και ένταση, νομίζω ότι έχει να κάνει ακριβώς με το ότι έχουμε εκλογές την Κυριακή. Ναι. Απλά το ζήτημα είναι τι θα γίνει και τη Δευτέρα, την επόμενη μέρα των εκλογών. Και όταν, ας πιάσουμε το τελευταίο διάστημα, μπορούμε να πάμε και πιο πίσω.
στην περίοδο της πανδημίας. Πού ήταν το τεχνικό επιμελητήριο και το τμήμα Υπήρου, πέρα από τα τραγελαφικά που γίνανε με το Σκόλι Λυκικού, ας πούμε, να στηρίξει τους μηχανικούς σε μια πολύ δύσκολη περίοδο που είχε μηδενίσει σχεδόν, ας πούμε, η δραστηριότητά μας. Ναι. Γιατί εγώ τυχαίνει να άνοιξα και το αρχιτεκτονικό γραφείο εκείνη την περίοδο ακριβώς. Ναι. Δεν υπήρχε κάπου στο τεχνικό επιμελητήριο. Πώς θα μπορούσατε εσείς να περιγράψετε παρεμβάσεις, δυνητικά παρεμβάσεις που θα έπρεπε ή θα μπορούσε να κάνει τότε και το κεντρικό ή και το περιφερειακό τμήμα ακόμα θα μπορούσαν να... Εγώ νομίζω ότι, γιατί όπως λέμε, ας πούμε, ότι σε τοπικό επίπεδο οι δέσμοι με την Δοκουμού είναι ας πούμε το μπλοκ το οποίο χειρίζεται τις υποθέσεις τοπικές, έτσι ανάλογα και στο κεντρικό επίπεδο η Δοκουμού είναι μαζί με τη ΔΙΣΥΜ και τη ΔΙΠΑΜ, που η ΔΙΣΥΜ είναι, ας πούμε, η αδερφή παράταξη της δέσμης, ας πούμε. Μάλιστα, από το χώρο του πρώην Πασόκ, ας πούμε. Ναι. Επομένως και εκεί τα πράγματα είναι ανάλογα. Δηλαδή νομίζω ότι κεντρικά και τοπικά λάμπει δια της απουσίας του το επιμελητήριο. Και νομίζω ότι είναι, ας πούμε, το τελευταίο διάστημα ένα κρίσιμο ζήτημα. Εμείς το αναδείξαμε και μέσα από το Σύλλογο Αρχιτεκτώνων εδώ πέρα τοπικά. Ήταν το ζήτημα του φορολογικού νομοσχεδίου. Όποιος είναι ελεύθερος επαγγελματίας το ξέρει αυτό, ότι το φορολογικό νομοσχέδιο που έβαζε ένα πλασματικό τεκμήριο που δεν εξηγούνταν με κάποιο υλικό τρόπο, ήταν, ας πούμε, αποτελεί μεγάλο βραχνά, ας πούμε, για μας και ειδικά για τους ανθρώπους που όπως συνεχίζουν με τα έτη μέσα στο επάγγελμα. Το τεχνικό επιμελητήριο πρέπει να πρωταγωνιστείς εκεί. Θα σας έλεγα ότι το έκανε, επειδή το έθεσα το θέμα αυτό προχθές. Δεν το έκανε. Οι δικηγορικοί σύλλογοι εναντιώθηκαν σε όλη τη χώρα. Ναι, το έκανε σε τοπικό επίπεδο. Υπήρξε μια προσπάθεια συντονισμένη από το Δικηγορικό Σύλλογο Ιωαννίνων και συμμετείχαν φορείς όπως ήταν οι λογιστές και άλλοι επιστημονικοί κλάδοι. Μεταξύ αυτών ήταν και θυμάμαι δηλαδή συνεντεύξεις που έγιναν, δόθηκαν τότε, μια παράσταση διαμαρτυρία στην περιφέρεια. Αυτό σε επίπεδο εντυπώσεων ή δεν ξέρω αν ήταν ουσίας, αλλά ο πρόεδρος του ΤΕ απερχόμενος μπορεί να πει ότι εγώ ήμουνα εκεί. Τώρα, αν δεν καταφέραμε κάτι, αυτό είναι άλλο θέμα. Τέλος πάντων, το λέω έτσι ο συνήγορος του διαβόλου. Εγώ, έχοντας την εικόνα της πλειοψηφίας που είναι ανάλογη ενώ παραταξιακά σε τοπικό επίπεδο, δηλαδή στην Πρέβεζα που εδώ δραστηριοποιούμε, δεν υπήρξε κάπου κάτι από άποψη ούτε παραγωγής λόγου ούτε παραγωγής δράσης. Εδώ πέρα. Ναι. Μετά, νομίζω ότι τα ζητήματα που έχουν μεγάλη σημασία επίσης, γιατί εγώ νομίζω ότι και μια άλλη πλευρά είναι και ο κοινωνικός ρόλος του αντικειμένου, το οποίο είναι και δύσκολο δύσκολος ο στόχος, ας πούμε, μαχητός στόχος, με την έννοια ότι είναι και τα χρονοδιαγράμματα ασφικτικά, αλλά και σε αυτό το κομμάτι θεωρώ ότι δεν μπορώ να αποτιμήσω μια κάποια παρουσία, ας πούμε, με ένταση. Δηλαδή, ούτε για το κομμάτι της πολιτιστικής κληρονομιάς, ούτε για το ζήτημα των φυσικών καταστροφών, ούτε για το ζήτημα της κλιματικής κατάρρευσης, δηλαδή όλα τα κεντρικά ζητήματα, αν θέλετε, που απασχολούν κατά την άποψή μου την κοινωνία και συνδέονται με τον τεχνικό κλάδο, δεν τα πιάσαμε, δηλαδή επιλέξαμε την κοινωνία. Ναι. Μάλιστα. Για να κλείσουμε το θέμα το θέμα αυτό που σας αφορά ως σύλλογο, στον οποίο προείσταστε ως πρόεδρος, το Σύλλογο των Αρχιτεκτώνων της Πρέβεζας. Υπήρξε μια εξέλιξη των τελευταίων, νομίζω, ωρών γύρω από την προσπάθεια του Δημάρχου εκεί να φτιάξει να στήσει αγάλματα, πρωτομές και βρήκε τείχο. Ναι, εμείς σαν σύλλογος πρακτικά, ας πούμε, μέσα από μέλη μας παρατηρήσαμε αυτή την έναρξη αυτών των εργασιών στο συγκεκριμένο χώρο. Η πρώτη προσπάθεια να ανακαλύψουμε το ποιος, ας πούμε, έχει ξεκινήσει και γιατί πρόκειται, έπεσε στο κενό, με την έννοια ότι οι περισσότεροι φορείς δεν γνώριζαν. Γενικότερα μπορούμε να πούμε ότι δεν ακολουθήθηκε καμιά πτυχή της διαδικασίας και γι' αυτό διακόπηκαν και οι εργασίες. Και έφτασε σε δεύτερο χρόνο κάτι το οποίο πρέπει να έχει προηγηθεί, δηλαδή η αρχαιολογική εκτίμηση της περιοχής, να καταστήσει ανέφικτη την τοποθέτηση του μνημείου εκεί. Μάλιστα. Άρα ο ρόλος του Σαδάς ποιος ακριβώς ήταν, μια γνωμοδότηση ή κάτι άλλο?
γενικά οι αρχιτέκτονες, αρχιτεκτόνισσες συμμετέχουμε στις ανάλογες επιτροπές. Βέβαια για το Δήμο Πρέβεζας δεν έχει συγκροτηθεί η επιτροπή αυτή. Είναι και έλλειψη και σχετίζεται και με τις επόμενες προγραμματισμένες ανεγέρσεις. Δηλαδή υπάρχει μια επιτροπή που λέγεται αισθητικής κρίσης, ας πούμε, μνημείων, η οποία απαρτίζεται από 2 συναδέλφους-συναδέλφισες και 2 αναπληρωματικούς αρχιτέκτονες, αρχιτεκτόνισσες. Και έναν δημοτικό σύμβουλο και αναπληρωματικό του. Ναι, η οποία δεν λειτουργεί. Λοιπόν, η οποία δεν έχει συγκροτηθεί. Ναι, δεν έχει ξεκινήσει. Λοιπόν, κύριε Τσούτζη, μένουμε στο θέμα των εκλογών της ερχόμενης Κυριακής και προφανώς ζητάτε από τον κόσμο που έχει δικαίωμα να σας ψηφίσει να σας στηρίξει στις εκλογές αυτές. Δεν ξέρω αν θέλετε να πείτε κάτι τελευταίο. Ναι, νομίζω ότι το ζήτημα είναι ότι αν και εφόσον, ας πούμε, είναι κάπως κοινός τόπος, τουλάχιστον συζητώντας με συναδέλφους και συναδέλφισσες, το κομμάτι το ότι το ΤΕ όπως έχει διαμορφωθεί σήμερα δεν μας χωράει, δεν βλέπουμε τον εαυτό μας εντός του, θεωρώ ότι είναι ευκαιρία οι εκλογές της Κυριακής να ανοίξουν μια διαφορετική πορεία για τον τεχνικό κλάδο. Θα έλεγα κλείνοντας ότι αυτά που έχουν σημασία και για την κοινωνία, όπως είναι η αντιστροφή της κλιματικής κατάρρευσης, ο εξυγχρονισμός και η ασφάλεια των υποδομών, η ανάδειξη πολιτιστικής κληρονομιάς, η άρση της περιφερειακής απομόνωσης για την Ήπειρο ή μια κοινωνικά προσανατολισμένη πολεοδομική σχεδίαση πολεοδομική, αλλά και όσα είναι σημαντικά για μας ως ενεργούς μηχανικούς, όπως είναι οι ελάχιστες αμοιβές, το αφορολόγητο, οι συλλογικές συμβάσεις εργασίας, οι τεχνικές και νομοθετικές επιμορφώσεις σε ένα πλαίσιο νομοθετικό που διαρκώς αλλάζει. Θα πρέπει για όλα αυτά οι συνάδελφοι και συναδέλφες να προσέλθουν στην κάλπη. Οπότε δίνουμε αυτή τη μάχη από την πλευρά του κόσμου που ζει από την εργασία του και τη δίνουμε αυτή τη μάχη για τα κοινά αγαθά και καλό, ας πούμε, και από εδώ, από το χώρο που μας δίνεται και ευχαριστούμε, στη στήριξη τόσο του αγωνιστικού μετώπου μηχανικών Υπήρου, που είναι το σχήμα με το οποίο κατεβαίνουμε στο τμήμα μας εδώ, όσο και τη στήριξη στο Αραγές, που είναι, ο πλήρης τίτλος είναι Αριστερή Αγωνιστική Ενωτική Συσπήρωση. Το ΤΕ πρέπει και νομίζω ότι μπορεί κιόλας να αλλάξει πλευρά και νομίζω ότι σε αυτή την πορεία οι εκλογές της Κυριακής είναι ένα σημείο κομβικό. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι καλή επιτυχία.